Παρθένος. Η έκλειψη αυτή που γίνεται στις 2 του μηνός στον Καρκίνο επηρεάζει πάρα πολύ το κομμάτι των φίλων σας, όλων των κοινωνικών, ας το πούμε, στόχων που έχετε και γενικά όσες ελπίδες είχατε για συγκεκριμένα πράγματα που θέλετε να αλλάξετε, αυτά όλα φυσικά με κάποιο τρόπο θα διαταραχτούν, με στόχο φυσικά να αλλάξουν και να κρατήσετε μόνο την ουσία, την καθαρή ουσία των πραγμάτων. Εσείς αυτό το διάστημα θέλετε οπωσδήποτε να συμμετάσχετε μέσα σε ομάδες, μέσα σε group ή να είσαστε με φίλους όπου μπορεί να σας θυμίζουν και να σας κάνουν να νιώθετε ότι επαναλαμβάνετε πάλι το συναίσθημα της οικογένειάς σας. Αυτό είναι η μεγαλύτερη σας ανάγκη αυτό το διάστημα, αγαπημένοι μου φίλοι Παρθένοι. Οπότε θα αναζητήσετε φιλίες με ποιότητα, άτομα που σας αγκαλιάζουν και σας υποστηρίζουν, αλλά μέσα σε όλο αυτό θα κάνετε ακόμα και εκεί ένα ξεκαθάρισμα. Δηλαδή, ενώ είσαστε σίγουροι για συγκεκριμένες καταστάσεις και για συγκεκριμένα πρόσωπα, τώρα ξαφνικά θα δείτε ότι ξεπηδάνε από εκεί που δεν το περιμένατε προβλήματα, τα οποία φυσικά έχετε την τόλμη και τη δυνατότητα να λύσετε. Το καλό είναι ότι σας βγαίνει όλη η αλήθεια και ξέρετε ακριβώς με τι θα ασχοληθείτε. Οπότε δεν πηγαίνετε στα τυφλά, άρα μην φοβόσαστε τίποτα. Ακόμη και κάτι που θα διαταραχτεί ή κάτι που θα μάθετε, το οποίο μπορεί λίγο να σας στεναχωρήσει, θα δείτε ότι είναι για το καλό σας, αφού θα πάρετε την οριστική απόφαση να κάνετε ένα γενναίο ξεκαθάρισμα. Μία νέα λύση έρχεται στη ζωή σας και μία καινούργια πραγματικότητα, η οποία μπορεί να αφορά και τον ερωτικό σας τομέα και εκεί πάνω να προσθέσετε ένα καινούργιο λιθαράκι στις ποιοτικές επιλογές που έχετε μέσα σας. Δηλαδή, αν έχετε πάρει μια απόφαση, ας πούμε, ο ιδανικός σύντροφος για σας, κυρίως το λέω για σας τους ελεύθερους, ότι είναι έτσι και έτσι και έτσι, τώρα πιθανόν αυτό λίγο να το αναθεωρήσετε και να δείτε ότι ήταν λίγο ουτοπικό και θα βάλετε στην καινούργια σας πραγματικότητα νέες πληροφορίες, οι οποίες θα είναι πιο πρακτικές και πιο κοντά στο δικό σας το συναίσθημα και τις ανάγκες. Πιθανόν η σχέση με έναν Παρθένο, με έναν Ιχθύ να αναπτυχθεί υπερβολικά και ίσως να πάρετε και κάποιες αποφάσεις για οικογένεια. Κάποιοι άλλοι μπορεί να είσαστε το τέλος μιας σχέσης, που σίγουρα αυτό μπορεί να σας στεναχωρήσει, αλλά τελικά θα δείτε ότι αυτό το τέλος της σχέσης θα φέρει κάτι καινούριο, το οποίο είναι ανέλπιστο και πάρα πολύ δυνατό.